Καλησπέρα, παιδιά μου. Ποιοι είστε εσείς? Δεν θυμάμαι. Είμαστε οι πυροσβέστες που ήρθαμε να σώσουμε το δάτα από το δέντρο. Όχι, σκλάβοι που ήρθαμε να καθαρίσουμε το σπίτι. Ξέρει, μωρέ, Πάτε καλά, μωρέ. Ωραία, είσαι βαρύ. εγώ θυμάμαι ότι αυτό που διαβάσαμε έλεγε ότι είμαστε οι Μαλάκα, πυροσβέστες. δεν πάτε καλά, έχετε πρόβλημα. Οι πυροσβέστες είμαστε. Όχι, παιδιά, μαλάκα, παιδιά. δεν έλεγε αυτό. Μήπως είστε τα νύψια του Τζόνσον? Ακολουθήστε με. Δεν μπορώ να με αποπείσει. Θα χτυπήσουμε, χαλάρωσε λίγο. Δεν έχει κανένα να πω ξανά. Δεν θα κουμπάει κανένα, μαλάκα. Έχει χτυπήσει το μαλάκα. Χαλάρωσε λίγο, ρε. Χαλάρωσε λίγο, σου λέω. Χαλάρωσε. Ρε, δεν είναι σωστό αυτό. Ρε, εσύ είναι αριστερά και μετά δεξιά. Ό,τι έχεις αγάπη, του εύχομαι να πεθάνεις. Το που σου παίρνει, σου καίει από το. Δεν είναι το.